Πάμε να καθίσουμε. Έχουμε στη συντροφιά μας έναν εξαίρετο συνάδελφο και εξαίρετο φίλο, τον Μιχάλη τον Ιγνατίου. Θα έχουμε απευθεία σύνδεση με την Ουάσιγκτον, θα τον δούμε σε λίγο και έχουμε να συζητήσουμε αρκετά θέματα. Πριν τον δούμε, θα τον καλωσορίσουμε με αγαπημένη Ελλάδα και συγκεκριμένα με Κεφαλονιά και Μέγα Λάκκο. Ο Μέγας Λάκκος είναι μια υπέροχη παραλία, θα σας τη δείξουμε λίγο. Γιατί είναι, Μιχάλη μου, καλημέρα, καλώς ήρθες. Καλημέρα. Να πάμε ήπια λίγο στην επικαιρότητα. Οπότε θα σου δείξουμε λίγο εικόνες Κεφαλονιάς. Εντάξει, θα ήταν ωραία να ήμασταν εκεί, βεβαίως. Θα ήταν ωραία, αλλά τέλειωσαν δυστυχώς. Τέλειωσαν οι διακοπές. Για να δούμε λίγο, Βασίλη, για να δούμε λίγο Κεφαλονιά. Να το, λοιπόν. Αυτή η φωτογραφία σου θυμίζει τίποτα? Βεβαίως, θα μην πω. Βεβαίως μου θυμίζει, ναι. Κοιτάξτε εικόνα στο βάθος η Βαρδιάνη και μια θάλασσα λάδι, Μιχάλη, έτσι. Έτσι, ναι. Και λίγα πλάνα ακόμη. Δείχνω παραδείσους τώρα, μυστικούς, μαρτυράω στον κόσμο. Κοιτάξτε, ναι. Είναι και ο τόπος που τράβηξε στη φωτογραφία, καταλάβες. Ξέρεις ποιος έχει τραβήξει τη φωτογραφία? Η Ντόντι. Η γυναίκα σου. Η οικογενειακή υπόθεση. Ναι. Εξαιρετική φωτογράφος, ναι. Και από τη φωτογραφία σε πήγαμε στα πλάνα για να έρθουμε λίγο ήπια στην πραγματικότητα και στην επικαιρότητα. Έτσι. Και θα ξεκινήσω κατευθείαν, Μιχάλη. Θα επιστρέψουμε, να νιώθουμε όλο το χειμώνα όμορφα πράγματα. Βεβαίως. Λοιπόν, Μιχάλη μου, θέλω να ξεκινήσουμε λίγο από την ιστορία με τη συνομιλία του κυρίου Καμένου και αυτού του αρχιμαφιόζου, του επικεφαλής της μαφίας. Θέλω να σε ρωτήσω εάν η Κίμπερλι που έρχεται τώρα τον Οκτώβριο στην Ελλάδα έχει τόσα, θα το πω λαϊκά, κολλητηλίκια με τον κύριο Καμένο και αν ο κύριος Τραμπ περιμένει το τηλεφώνημα του κυρίου Καμένου για να λύσει τα ζητήματα εδώ στην Ελλάδα. Μου βάζεις δύσκολα, αλλά με πάση περιπτώσει από την Πέμπτη το επιτελείο της κυρία Γκιλφόιλ δήλωσε ότι δεν έχει καμία ιδέα με όλα αυτά τα οποία αναφέρθηκε ο κύριος Καμένος. Άρα υπήρχε επίσημη απάντηση. Υπήρξε τοποθέτηση. Διότι, όπως καταλαβαίνεις, είναι πολύ άσχημο να παρουσιάζεται η νέα πρέσβυρα πριν ακόμα περάσει από την Ολομέλεια της Γερουσίας, πριν έρθει στην Ελλάδα, ότι λαμβάνει μέρος σε αυτές τις διαδικασίες. Είναι και ένας άνθρωπος που δεν ασχολείται με τέτοια πράγματα από ό,τι ξέρουμε εμείς εδώ. Έτσι. Και εν πάση περιπτώσει, οι εντολές που έχουν οι Αμερικανοί πρέσβεις είναι να μην αναμειγνύονται στις εσωτερικές υποθέσεις της Ελλάδας, πόσο μάλλον, όπως καταλαβαίνεις, στις υποθέσεις της Εκκλησίας. Βέβαια. Θέλω να ακούσουμε λίγο ακριβώς ένα μικρό. Είναι ξεκαθαρισμένο. Αναγκάστηκαν να βγουν να κάνουν δήλωση. Θέλω να ακούσουμε ένα μικρό απόσπασμα, Μιχάλη, από το πώς ακριβώς το είπε ο κύριος Καμένος με τον αρχιμαφιόζο στη συνομιλία, ο οποίος μετά βγήκε και είπε ότι έκανε και πλάκα. Αν το έχουμε να το δούμε. Ωραία, θα το δούμε στη συνέχεια, εντάξει. Λοιπόν, άρα το ένα ζήτημα είναι αυτό και μας λες ξεκάθαρο ότι το επιτελείο της. Το έχουμε, ωραία, ναι, να το δούμε. Ο άνθρωπος είναι πολύ δικός μου φίλος, του έχω μιλήσει για σένα, να ξέρεις, εγώ του λέω αδερφέ, του λέω ήμουνα στο Καμένο, του λέω έχω κυνηγηθεί από το εγώ πολύ, αλλά εκτός από αυτό λέω να ξέρεις ότι ο άνθρωπος και μπορεί να στηρίξει ο Καμένος, τον θέλει και η Αμερικάνικη βάση, γιατί εδώ η περιοχή είναι στο ακροτήρι και τον θέλει και ο ίδιος ο Τραμπ. Το συγκεκριμένο, να ξέρεις. 10 του μηνός Οκτωβρίου έρχεται εδώ η Κίμπερλι, όπου ελέγχουμε όλο το σύστημα. Εγώ μαζί της είμαι τώρα. Δίπλα μου είναι. Τι λες τώρα? Λοιπόν, μην μιλάς πολύ. Και το βλαμμένο? Άστον, να φύγει. Έλα ρε, δόξα τω Θεώ. Θέλεις να κάνουμε κάτι? Εάν εξαρτάται από τους Αμερικάνους, εγώ το καθαρίζω. Όχι, εξαρτάται μόνο από τους Αμερικάνους. Γιατί είναι η περιοχή δικιά τους. Το καθαρίζω. Το καθαρίζει, Μιχάλη. Αν εξαρτάται από τους Αμερικάνους, το καθαρίζει ο κύριος Καμένος. Ναι. Και η αλήθεια είναι ότι και σε μένα είπε ότι έκανε πλάκα. Συνομιλήσατε δηλαδή. Είχατε κάποια τηλεφωνική συνομιλία? Είχα μια τηλεφωνική συνομιλία που μου είπε ο άνθρωπος ότι κοίταξε προς Θεού, έκανα πλάκα διότι έτσι κι αλλιώς ήταν πολύ νωρίς το πρωί
δεν θα μπορούσα να είμαι με την νέα πρέσβυρα εκείνη τη στιγμή. Μου είπε ότι η συνομιλία έγινε στις 6 ώρα το πρωί, ώρα Αμερικής. Και ότι ήταν στην Αμερική εκείνο το διάστημα. Μάλιστα. Οπότε όλο αυτό που ακούσαμε ήταν μια πλάκα, λέει ο κύριος Καμένος. Αυτό μου είπε. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που έχει σημασία είναι ότι η νέα πρέσβυρα, εφόσον περάσει από την Ολομέλεια της Γερουσίας, είπαμε, δεν ασχολείται με αυτά τα πράγματα, ούτε ασχολήθηκε ποτέ. Είναι πρωτόγνωρα πράγματα για αυτήν. Αυτό κατάλαβα. Αυτό κατάλαβα από τη συνομιλία που είχα. Όλες αυτές οι πλάκες ήταν απίστευτες. Ναι. Λοιπόν, τα αφήνουμε στην άκρη όλα αυτά. Να πάμε λίγο στο πολύ σοβαρό ζήτημα, Μιχάλη, με την πατρίδα σου, με την Κύπρο και με το καλώδιο. Είχαμε αυτή την ανατροπή και αυτές τις δημόσιες δηλώσεις που πραγματικά πιστεύω ότι δεν υπήρχε κανένας λόγος να γίνουν με τον τρόπο που έγιναν. Βλέπω και τον κύριο Γεραπετρίτη, ο οποίος χθες δήλωσε ότι η έρευνα της Ευρωπαϊκής Εισαγγελίας δεν αφορά, λέει, την τρέχουσα διαχείριση, αλλά την προηγούμενη διαχείριση προς το φορέα υλοποίηση του ΑΔΜΙΑ, γιατί έχει μπει και η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία στη μέση και είπε ότι αυτό δεν θα σταματήσει επειδή αντιδράει η Τουρκία. Πού βρισκόμαστε τώρα, τι θα γίνει? Ναι, πρώτα απ' όλα είναι πολύ σημαντική η δήλωση του Υπουργού Εξωτερικών, διότι άγγιξε το πρόβλημα αυτό καθ' αυτό. Έτσι. Τώρα, σε ό,τι αφορά την έρευνα της εισαγγελέως, είπαμε από την Τετάρτη στο Sky το πρωί ότι δεν έχει καμία σχέση με την παρούσα κατάσταση. Αφορά την εταιρεία η οποία ξεκίνησε αυτές τις διαδικασίες. Η αλήθεια είναι ότι αντιλαμβάνομαι, μαθαίνω και από την πατρίδα μου, ότι τα πράγματα είναι πολύ άσχημα για μερικούς πολιτικούς παράγοντες και κομματικούς παράγοντες του νησιού. Θα ήταν ευχής έργο βέβαια, Φέη, εάν καθαρίσει αυτό το απόστημα της διαφθοράς και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Μακάρι. Αλλά να επαναλάβουμε ότι δεν αφορά την παρούσα κατάσταση. Έτσι είναι της περίοδου πρώτου ΑΔΜΙΑ. Της περίοδου πρώτου ΑΔΜΙΑ. Με ακρίβεια το λέω, διότι ρώτησα και μου είπαν ότι αυτό ακριβώς συμβαίνει. Τώρα θέλω, Μιχάλη, να μου πεις τι βλέπεις να γίνεται. Ναι. Και ποια είναι η άποψή σου για όλο αυτό που συμβαίνει? Θα σου πω την άποψή μου. Πρώτα απ' όλα, ο Υπουργός Οικονομικών της Κύπρου δεν είχε κανένα λόγο να συζητά δημόσια αυτά τα απόρριτα πράγματα. Και θεωρώ ότι τα θέματα της ενέργειας, πολύ περισσότερο ακόμα και από την άμυνα, είναι απόρριτα. Έτσι τα αντιμετωπίζουν οι πολύ σοβαρές χώρες. Γνωρίζω επίσης ότι ο πρόεδρος της Κύπρου έχει διαφορετική άποψη από τον Υπουργό των Οικονομικών, ο οποίος βλέπει τα πράγματα με το ευρώ, με το πώς ακουστίζει. Δεν βλέπει ότι το έργο είναι εθνικό, δεν βλέπει ότι το έργο είναι στρατηγικό. Διότι στην πραγματικότητα αυτό συμβαίνει. Βέβαια, σωστά. Λοιπόν, θεωρώ πρώτα απ' όλα ότι θα μιλήσουν ξανά, έχουν μιλήσει ο Πρωθυπουργός της χώρας της Ελλάδας και ο Πρόεδρος της Κύπρου, θα μιλήσουν ξανά. Πιστεύω ότι αν χρειαστεί θα συναντηθούν, αλλά αν δεν συναντηθούν στην Αθήνα, θα συναντηθούν στη Νέα Υόρκη, έτσι, όπου θα είναι όλοι εκεί για την Γενική Συνέλευση των ΗΠΑ. Τώρα, έχουμε μια πολύ σοβαρή πληροφορία ότι έκλεισε συνάντηση του Πρωθυπουργού της Ελλάδας με τον Ισλαμιστή πρόεδρο της Τουρκίας, με τον Ερντογάν. Θα γίνει 24 Σεπτεμβρίου στην έδρα των ΗΠΑ. Άρα είναι οριστικό και μας δίνει στην είδηση 24 του μηνός. Η πληροφορία που έχουμε εμείς είναι ότι εκτός απρόπτου η συνάντηση θα γίνει και θα είναι πολύ σημαντική, διότι η πληροφορία μας αναφέρει ότι ο Πρωθυπουργός θα θέσει στον Ερντογάν αυτό το σημαντικό θέμα. Το σημαντικό θέμα του καλωδίου. Για ποιο λόγο θα το δώσει? Διότι, όπως είδαμε και στην Κάσο, όπως βλέπουμε και στη Λιβύη, η Τουρκία δημιουργεί πολύ σοβαρά προβλήματα στην Ελλάδα, έτσι. Παρά το γεγονός ότι υπάρχει διακήρυξη των Αθηνών, δεν την τηρεί, ενώ η Ελλάδα την τηρεί με ακρίβεια, και θα πρέπει να ξεκαθαριστούν αυτά τα πράγματα. Από τη στιγμή που ενόχλησε στην Κάσο, όπως αντιλαμβανόμαστε, έτσι, και με μια χώρα η οποία, εννοώ την Ελλάδα, με την οποία είναι σε ένα διάλογο, έτσι, για να βελτιωθούν οι σχέσεις. Αντιλαμβάνεστε τι θα συμβεί από τη στιγμή που ξεκινήσει η διαδικασία της πόντισης του καλωδίου από την Κύπρο μέχρι την Κρήτη. Άρα προφανώς, Μιχάλη, το θέμα αυτό θα τεθεί στη συζήτηση 24 Σεπτεμβρίου, όπως μας λες. Κοίταξε, οι πληροφορίες που έχουμε είναι ότι ο Πρωθυπουργός είναι αποφασισμένος να θέσει και το θέμα του καλωδίου
και το θέμα της Λιβύης. Διότι πρέπει να ξεκαθαριστούν αυτά τα πράγματα. Ναι. Η Τουρκία πλέον δεν λειτουργεί υπόγεια, τα κάνει φανερά. Έτσι, στη Λιβύη τα βλέπουμε. Έτσι. Βλέπουμε τις ρηματικές διακοινώσεις της Τρίπολης, συνέχεια στα Ηνωμένα Έθνη. Απαντάει η Ελλάδα στα Ηνωμένα Έθνη, παρουσίασε και καινούριους χάρτες η Ελλάδα, πολύ σημαντικούς χάρτες. Αλλά όλα αυτά δεν τα δημιουργεί η Τρίπολη, διότι είναι μια αδύνατη χώρα, έτσι, μια προβληματική χώρα. Υπάρχει από πίσω μια Τουρκία η οποία στηρίζει. Υπάρχει από πίσω μια Τουρκία. Μάλιστα, λοιπόν. Οι πληροφορίες που υπάρχουν λοιπόν είναι ότι ακόμα και τις ρηματικές διακοινώσεις γράφονται στην Άγκυρα. Αυτά ο Πρωθυπουργός θα τα ξεκαθαρίσει. Ο Πρωθυπουργός έχει πει ότι ο ίδιος θεωρεί ότι δεν θα τολμήσει η Τουρκία να δημιουργήσει πρόβλημα όταν ξεκινήσει η διαδικασία της πόντισης του καλωδίου. Οπότε κοίταξε, από τη στιγμή που θεωρούμε ότι το θέμα του γεωπολιτικού ρίσκου, όπως το λέμε στη γλώσσα τους, έτσι, στη γλώσσα αυτών που ασχολούνται με αυτά τα θέματα, με την ηλεκτρική διασύνδεση, έτσι, ο Πρωθυπουργός είναι αποφασισμένος να το ξεκαθαρίσει μια για πάντα. Τώρα υπάρχει το οικονομικό. Έτσι, ο ένας πήρε το οικονομικό, αν θες, ρίσκο, ο άλλος πήρε το γεωπολιτικό. Όμως πρέπει να είμαστε δίκαιοι. Η Αθήνα μέχρι τώρα έχει πληρώσει και αυτή αρκετά χρήματα. Διότι χρειάζονται χρήματα για την κατασκευή του καλωδίου. Του καλωδίου, σωστά. Μερικοί, ξέρεις πόσα χρήματα μιλάμε, για πόσα χρήματα μιλάμε. Για πόσα χρήματα. Πάνω από 200 εκατομμύρια. Μιχάλη μου, θα τα βρούμε μπροστά μας όλα αυτά. Μας έδωσες πληροφορίες, μας έδωσες ειδήσεις. Ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό μας ξεκίνημα. Θα τα ξαναπούμε. Καλημέρα για μας. Καληνύχτα στην Ουάσιγκτον. Καληνύχτα. Ευχαριστώ πολύ. Πάρα πολύ. Καλημέρα σε εσάς.